Ψαλμός 17. Εις το τέλος, το παιδί Κυρίου το Δαβίδ αελάλησεν το Κυρίου τους λόγους της οδής ταύτης εν ημέρα ιερίσα το αυτόν ο Κύριος, εκχειρός πάντων των εχθρών αυτού και εκχειρός Σαούλ, και είπεν: «Αγαπήσωσε, Κύριε, η ισχύς μου, Κύριος στερέωμά μου και καταφυγή μου και ρίστης μου. Ο Θεός μου, βοηθός μου, ελπιώ επ' αυτόν, υπερασπιστής μου και κέρας σωτηρίας μου και αντιλήπτορ μου. Ενών επικαλέσομαι τον Κύριον και εκ των εχθρών μου σωθήσομαι. Περιέσχον με οδύνες θανάτου και χύμαρη ανομίας εξετάραξάν με. Οδύνες άδου περιεκύκλωσάν με, προέφθασάν με παγίδες θανάτου. Και εν το θλίβεσθέ με επεκαλεσάμην τον Κύριον και προς τον Θεόν μου εκέκραξα. Ήκουσεν εκ ναού Αγίου αυτού φωνής μου και η κραυγή μου ενώπιον αυτού εισελεύσεται εις τα ότα αυτού. Και εσαλεύθηκε έντρομος εγεννήθη η γη και τα θεμέλια των ωραίων εταράχθησαν και εσαλεύθησαν ότι οργίσθη αυτής ο Θεός. Ανέβη καπνός εν οργή αυτού και πήρα από προσώπου αυτού καταφλεγήσεται. Άνθρακες ανήφθησαν απ' αυτού και έκλεινε ουρανούς και κατέβη και γνώφος υπό τους πόδας αυτού και επέβη επί χερουβήμ και επετάσθη επί πτερήγων ανέμων και έθετο σκότος από κρυφήν αυτού κύκλο αυτού η σκηνή αυτού σκοτεινών είδωρεν νεφέλες αέρων από τις τυλαυγήσεως ενώπιον αυτού ενεφέλε διήλθουν χάλαζα και άνθρακες πυρός και ευρόντιξεν εξ ουρανού Κύριος και ο ύψιστος έδωκεν φωνήν αυτού. Εξαπέστειλε βέλη και εσκόρπισεν αυτούς και αστραπάς επλήθυνε και συνετάραξεν αυτούς. Και όφθησαν επί γέ των υδάτων και ανεκαλύφθη τα θεμέλια της οικουμένης από επιτιμήσεώς σου, Κύριε, από εμπνεύσεως πνεύματος οργή σου. Εξαπέστειλεν εξ ύψους και έλαβέ με, προσελάβε το με εξ υδάτων πολλών. Ρίσετε με εξ εχθρών μου δυνατών και εκ των μισούντων με ότι εστερεώθησαν υπέρ εμέ. Προέφθασαν με εν ημέρα κακώσεώς μου και γένετο Κύριος αντιστήριγμά μου και εξήγαγέ με εις πλατισμόν. Αρίσετέ με ότι η θέλησέ με. Και ανταποδώσιμη Κύριος κατά την δικαιοσύνη μου και κατά την καθαριότητα των χειρών μου ανταποδώσιμη ότι εφύλαξα τα σοδούς Κυρίου και ούκ εισέβησα από του Θεού μου ότι πάντα τα κρίματα αυτού ενώπιόν μου και τα δικαιώματα αυτού καπέστησαν απ' εμού. Και έσομαι άμωμος με ταυτού και φυλάξομαι από τις ανομίας μου και ανταποδώσιμη Κύριος κατά την δικαιοσύνη μου και κατά την καθαριότητα των χειρών μου ενώπιον των οφθαλμών αυτού. Μετά οσίου όσιος έσυ και μετά ανδρός αθώου αθώος έσυ και μετά εκλεκτού εκλεκτός έσυ και μετά στρεβλού διαστρέψεις. Ότι σύλαον ταπεινών σώσεις και οφθαλμούς υπερηφάνων ταπεινώσεις. Ότι σύ φωτιείς λίχνον μου, Κύριε ο Θεός μου, φωτιείς το σκότος μου. Ότι εν σύ ρισθήσομαι από πειρατηρίου και εν το Θεό μου υπερβήσομαι τείχος. Ο Θεός μου, άμωμος η οδός αυτού, τα λόγια Κυρίου πεπειρωμένα, υπερασπιστείς εστί πάντων των ελπιζόντων επ' αυτών. Ότι τις Θεός πλην του Κυρίου και τις Θεός πλην του Θεού ημών. Ο Θεός ο περιζωνίων με δύναμην και έθετο άμωμον την οδόν μου. Καταρτιζόμενος τους πόδας μου ως η ελάφου και επί τα υψηλά ιστών με. Διδάσκων χείρας μου εις πόλεμον και έθου τόξων χαλκούν τους βραχιονάς μου. Και εδωκάς μη υπερασπισμών σωτηρίας και η δεξιά σου αντελάβετό με και η παιδεία σου ανόρθωσέ με εις το τέλος και η παιδεία σου αυτή με διδάξει. Επλάτινα στα διαβήματά μου υποκάτω μου και ούκ εισθένησαν τα ίχνη μου. Καταδιώξω τους εχθρούς μου και καταλήψω με αυτούς και ούκ αποστραφήσω με έως ανεκλείπωση. Εκθλίψω αυτούς και ού μη δίνονται στήνε, πεσούνται υπό τους πόδας μου. Και περιέζω σας με δύναμην εις πόλεμον, συνεπόδισας πάντα στους επανισταμένους επ' εμέ υποκάτω μου. Και τους εχθρούς μου έδωκας μηνώτων και τους μισούντας με εξολόθρευσας. Εκέκραξαν και ούκ είνο σώζον προς Κύριον και ούκ εισήκουσεν αυτόν. Και λεπτινώ αυτούς ως συχνούς κατά πρόσωπον ανέμου, ως πυλών πλατιών λεανώ αυτούς. Ρίσι με εξ αντιλογίας λαού, καταστήσεις με εις κεφαλήν εθνών.
λαός ονούκ έγνων εδούλευσέ μη, εις ακοήν οτίου υπήκουσέ μου, οι αλότριοι εψεύσαν τόμοι, οι αλότριοι επαλαιώθησαν και εχόλαναν από τον τρίβον αυτών. Ζή Κύριος και ευλογητός ο Θεός μου, και υψωθείτε ο Θεός της σωτηρίας μου, ο Θεός ο διδούς εκδικήσει σε μη, και υποτάξας λαούς είπε με, ορίστης μου εξ εχθρών μου οργύλων, από τον επανισταμένον επε με υψώσεις με, από ανδρός αδίκου ρίσε με. Δια τούτο εξομολογήσω μέση εν έθνεση Κύριε, και εν το όνοματί σου ψαλώ, μεγαλύνουν τα σωτηρίας τους βασιλέως αυτού, και ποιον έλεος το Χριστό αυτού, το Δαβίδ και το σπέρματι αυτού έως αιώνους.